Μπαμπά! Η Ρουένα έχει δίκιο. Δεν νιώθω και τόσο καλά. Με ένα τσάι θα ηρεμήσεις. Μπαμπά, ίσως θα πρέπει να καλέσεις το γιατρό. Πολύ καλή ιδέα, Ζενεύ μου. Θολά μάτια, κρύο δέρμα. Μοιάζω με ψάρι. Από χιούμορ καλά πάτε. Λοιπόν, μεγαλειότατε, αν ξεκουράζεστε και παίρνετε αυτό το φάρμακο, πιστεύω θα αναλώσετε πολύ σύντομα. Ευχάριστα νέα. Επιτρέψτε μου, γιατρέ, θα φροντίσω εγώ για όλα. Δύο φορές την ημέρα αρκούν. Μεγαλειότατε. Ξεκουράσου τώρα, ξάδερφε. Καλησπέρα, Γκρέγορη. Καλησπέρα, Ντέρεκ. Οι βασιλοπούλες περιμένουν στον κήπο της μητέρας τους. Έφερα καινούργια παπούτσια όπως ζητήσατε. Δεν σας άρεσαν τα προηγούμενα που είχα φέρει? Μας άρεσαν πολύ, απλώς τα φθήραμε. Πήγαμε να χορέψουμε. Ένα, δύο, τρία και τέσσερα, πέντε, έξι, επτά, οκτώ, εννιά και δέκα, έντεκα, δώδεκα. Μια μαγική στιγμή. Μπορείς να τα φτιάξεις, Ντέρεκ. Χρυσόσκονη είναι αυτή? Είναι μυστικό. Ω, φυσικά, δεν ήθελα να φανώ αδιάκριτος. Δεν ήθελα να πω ότι ήσουν αδιάκριτος, απλώς άσε καλύτερα. Ντέρεκ, μπορώ να σου ζητήσω μια χάρη? Βεβαίως, υψηλότατη. Σήμερα το πρωί είδα τη δούκισσα Ρουένα να δίνει κάτι σε έναν άνθρωπο, κάποιον κύριο Φάμπιαν. Ήταν κοντός με γενιάδα και φορούσε ένα μπλε παλτό. Φοβάμαι πως δεν το γνωρίζω. Θα μπορούσες να μάθεις ποιος είναι, χωρίς να μάθει τίποτα η δούκισσα? Δεν την εμπιστεύομαι. Πρόσεξε τα φτερά. Τουίλα, σε παρακαλώ. Κλειδώστε την και πετάξτε το κλειδί. Φέληξ! Συγγνώμη, υψηλοτάτη. Τι κάνεις, Φέληξ? Εγώ? Η γάτα τ' άρχισε. Τουίλα! Μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε, έξι, επτά, οχτώ, εννέα, δέκα, έντεκα, δώδεκα, τέλεια. Θα σας δω όλες το πρωί, χωρίς δικαιολογίες. Καληνύχτα! Είπα, καλή νύχτα. Καληνύχτα, δούκισσα. Θέλω να ξέρω πού πάνε, με ποιον μιλάνε και πότε φτερνίζονται. Βεβαίως, υψηλοτάτη. Η μόνη μου ανταμοιβή είναι η ευτυχία σας, κυρία. Σωστά, Ντέσμοντ. Έφυγε. Νόμιζα ότι άκουσα φωνές.